Τριγλικερίδια, ο υποτιμημένος κίνδυνος. Καμπύλη λίπους. Το μέλλον στη διάγνωση του υπολοιπόμενου καρδιαγγειακού κινδύνου. Αν είχατε έναν ασθενή με φυσιολογική LDL, σε αγωγή με στατίνη ή όχι και τριγλικερίδια νηστεία σε 150 έως 180 mg ανά DL, θα του χορηγούσατε θεραπεία? Πιθανά όχι. Πολύ δε περισσότερο αν είχατε έναν ασθενή με τριγλικερίδια νηστείας 90 έως 150 mg ανά DL. Σίγουρα δεν θα θεραπεύατε τα τριγλικερίδια του. Κι όμως και οι δύο προσεγγίσεις εμπεριέχουν λάθος. Και το λάθος έγκυται, πρώτον, στην υποεκτίμηση της συσχέτισης τριγλικεριδίων και αθυρωμάτωσης και δεύτερον, στην αδυναμία μέτρησης των πραγματικών επιπέδων τριγλικεριδίων δυναμικά. Πρώτο λάθος. Υπάρχει εντύπωση ότι τα τριγλικερίδια ως μεγάλα μόρια δεν διαπερνούν το τείχομα των αγκίων και δεν προάγουν την αθυρωμάτωση. Αυτή η προσέγγιση είναι ασφαλμένη, διότι όταν τα τριγλικερίδια αυξάνονται στο αίμα μεταγευματικά ως χιλομικρά και VLDL, ο οργανισμός για να τα αποδομήσει τα μεταφέρει στις LDL και τις HDL. Οι LDL όταν κορεστούν με τριγλικερίδια διασπώνται και γίνονται μικρές πυκνές LDL, οι οποίες όχι μόνο προάγουν την αθυρωμάτωση, αλλά είναι και τοξικότερες. Επίσης, μετά την αποδόμηση των χιλομικρών και των τριγλικεριδίων, παραμένουν στο αίμα υπολείμματα τριγλικεριδίων, τα οποία διαπερνούν τα αγκία και δημιουργούν και αυτά με τη σειρά τους αθυρωματικές βλάβες. Συμπέρασμα. Όταν αυξάνονται τα τριγλικερίδια στο αίμα, δημιουργούνται τοξικές μικρές πυκνές LDL και υπολείμματα τριγλικεριδίων που είναι αθυρογόνα και επομένως τα τριγλικερίδια οφείλουμε να τα αξιολογούμε ως ένα σημαντικό αθυρογόνο παράγοντα. Αυτό επιβεβαιώνεται από μία σειρά μελετών όπως η παρακάτω. Framingham Heart Study, Copenhagen City Heart Study, Asia Pacific Cohort Studies Collaboration. Η μετανάλυση των Hawkinson και Austin σε 17 κλινικές μελέτες, όπου συμμετείχαν 46.413 άντρες και 10.864 γυναίκες. Δεύτερο λάθος. Μετρώντας τα τριγλικερίδια το πρωί σε κατάσταση νηστείας, συλλέγουμε λανθασμένη πληροφορία και ο λόγος είναι ο εξής. Τα επίπεδα των τριγλικεριδίων αυξάνονται μεταγευματικά. Στη διάρκεια της ημέρας τρώμε γεύματα ή σνακ που περιέχουν 20 έως 40 γραμμάρια λίπος το καθένα. Μετά από κάθε γεύμα, τα τριγλικερίδια αυξάνονται και επιπλέον, αν ο οργανισμός δεν έχει προλάβει να μεταβολήσει το προηγούμενο γεύμα, αυξάνονται πολύ περισσότερο. Έτσι, στη διάρκεια της ημέρας, τα τριγλικερίδια αυξομειώνονται πολύ και σε διάφορα επίπεδα. Η πρωινή μέτρηση, τη δυναμική αυξομείωση των τριγλικεριδίων εντός της ημέρας, αδυνατεί να την ανιχνεύσει. Είναι κάτι σαν το σακχαρώδη διαβήτη. Ενώ ένας ασθενής έχει ζάχαρο νηστείας φυσιολογικό, χρειάζεται να κάνει καμπύλη ζαχάρου για να διαπιστωθεί το πρόβλημα στο μεταβολισμό του ζαχάρου. Με τα τριγλικερίδια συμβαίνει ακριβώς το ίδιο. Επειδή τα επίπεδά τους αυξομειώνονται στη διάρκεια της ημέρας, για να τα μετρήσουμε σωστά, χρειάζεται μια δυναμική εξέταση ανάλογης της καμπύλης ζαχάρου. Η εξέταση αυτή είναι η καμπύλη λίπους ή η δοκιμασία ανοχής λίπους και ανιχνεύει τα παθολογικά μεταγευματικά τριγλικερίδια. Στις μελέτες έχει διαπιστωθεί ότι οι ασθενείς με τριγλικερίδια νηστείας πάνω από 90 mg ανά DL που έχουν στεφανιαία νόσο, αρτηριακή υπέρταση, σακχαρώδη διαβήτη τύπου 2, παχυσαρκία με BMI πάνω από 27,5, μεταβολικό σύνδρομο, αλλά και στις γυναίκες μετά την εμεινόπαυση, στους ηλικιωμένους άνω των 65 ετών και στους καπνιστές παρουσιάζουν παθολογικά μεταγευματικά τριγλικερίδια. Άρα, ασθενείς που ανήκουν σε οποιαδήποτε από τις παραπάνω κατηγορίες με τριγλικερίδια νηστείας μόνο 100 mg ανά DL είναι πολύ πιθανό να έχουν παθολογικά μεταγευματικά τριγλικερίδια και να βρίσκονται σε αυξημένο καρδιαγγειακό κίνδυνο. Αυτοί οι ασθενείς, μόνο με την πρωινή μέτρηση τριγλικεριδίων νηστείας, παραμένουν αδιάγνωστοι και αβοήθητοι θεραπευτικά. Μένει να δούμε αν η έγκαιρη διάγνωση της μεταγευματικής υπερτριγλικεριδαιμίας και στη συνέχεια η επιθετικότερη θεραπεία της θα μειώσει και πόσο τον καρδιαγγειακό κίνδυνο. D. Genomeres,
advanced medical research.